Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Cinefil βίντεο. Είμαι ο Σαλβαδόρ και σήμερα το θέμα μας είναι αμερικάνικο Halloween που πέφτει όπως και κάθε χρόνο στις 31 του Οκτώβρη, ημέρα Παρασκευή φέτος. Και φυσικά είναι μια αγαπημένη περίοδος για να δούμε έτσι ωραίες ταινίες τρόμου. Προσωπικά δεν περιμένω καμία περίοδο για να δω τις αγαπημένες μου ταινίες. Αφού όσοι παρακολουθείτε σταθερά το κανάλι μου, θα έχετε ήδη καταλάβει ότι ταινίες τρόμου είναι το αγαπημένος μου είδος, οπότε δεν περιμένω καμία τέτοια περίοδο, βλέπω σχεδόν καθημερινά. Σήμερα λοιπόν θα δούμε 10 ταινίες που μπορεί να τις ξέρετε, μπορεί να τις έχετε προσφεράσει ή να μην τις γνωρίζετε καθόλου. Μερικές ταινίες από αυτές σχετίζονται με τη γιορτή του Halloween και μερικές είναι απλά thriller, γιατί έτσι υπάρχει γενικά μια τέτοια διάθεση, οπότε ας είμαστε ανοιχτόμυαλοι. Πάμε λοιπόν να δούμε 10 ταινίες για το Halloween. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε το καμπανάκι για να ειδοποιήσετε για τα νέα βίντεο. Νούμερο 1, Bad Candy του 2020 των Scott Cancel και Desiree Connell. Δύο λοιπόν ραδιοφωνική παραγωγή, ο Chili Billy και ο Paul, εκφωνούν μια ειδική εκπομπή για το Halloween, όπου διηγούνται τρομακτικές τοπικές ιστορίες και μύθους στους ακροατές τους. Καθ' όλη τη διάρκεια της βραδιάς οι ιστορίες αυτές ξεδιπλώνονται, κάθε μία έτσι με διαφορετικούς χαρακτήρες και περιστατικά, και ο κακός χαρακτήρας Bad Candy είναι ένας δαίμονας κλόουν που παρεμβαίνει έτσι και συνδέεται με τις ιστορίες. Όπως μάλλον θα έχετε καταλάβει, εδώ μιλάμε έτσι για μια ανθολογία τρόμου, δηλαδή όχι μια ταινία με την ίδια πλοκή, αλλά πολλές μικρές ταινίες με την ίδια θεματολογία, και ο κοινός κορμός είναι ο δαίμονας Bad Candy και φυσικά η γιορτή του Halloween. Στην πρώτη ιστορία η Κύρα ζει με τον κακοποιητικό πατριώτη που δεν την αφήνει να ξεμητήσει για ζαχαρωτά. Η Κύρα λοιπόν ζωγραφίζει τον κλόουν Bad Candy, τον απελευθερώνει και εκείνος ξεκινάει να στοιχιώνει την πόλη. Έτσι δηλαδή η ταινία μας εντάσσει στο σύμπαν του Bad Candy. Τώρα, οι ιστορίες είναι αρκετά ακραίες, δηλαδή έχουμε μία νοσοκόμα που πηγαίνει να δουλέψει σε νεκροτομείο και της αρέσει να κάνει σεξ με τα πτώματα. Οκ. Καμία αντίρρηση από εμάς, γιατί όχι. Έχουμε ένα γέρο που βάζει λεπίδες στα γλυκά και μετά τα μοιράζει στα ανυποψία στα παιδάκια. Καλός, τι γλυκός άνθρωπος δηλαδή, μια χαρά, σούπερ. Έτσι και έχει και άλλα παρόμοια τέτοια. Τώρα σαν ταινία δεν λέει πολλά κατά τη γνώμη μου, έχει γενικά άσχημα εφέ και σε μερικά σημεία αντί να σε τρομάξει σε κάνει να γελάς πιο πολύ. Ο δαίμονας που εμφανίζεται με τα φτερά σε κάποιο σημείο μου θύμισε εκείνον από το Jeepers Creepers. Γενικά δηλαδή αν σας αρέσουν οι μεταφυσικές ιστορίες μπορεί και να τη διασκεδάσετε τη συγκεκριμένη ταινία. Νομίζω δηλαδή ότι μόνο έτσι μπορεί να τη δει κάποιος, δηλαδή αδιαφορώντας για τα υπόλοιπα. Πριν περάσουμε λοιπόν στην επόμενη ταινία, να πούμε ότι ο ένας εκ των δύο DJs, τους ήρωες δηλαδή, είναι ο Ζακ Γκάλιγκαν που είχε παίξει στα δύο Gremlins της δεκαετίας του 80. Πάμε λοιπόν στο νούμερο 2, Tales of Halloween του 2015. Σκηνοθέτες πολλοί, 11 στον αριθμό. Είναι μέσα ο Neil Marshall που είχε κάνει το καταπληκτικό The Descent, για όσοι το θυμούνται έτσι εκεί με τις κοπέλες που μπήκανε μέσα στη σπηλιά. Το είχα δει στο σινεμά, καταπληκτικό. Άλλος σκηνοθέτης είναι ο Boozman που έχει κάνει 5-6 κεφάλαια του Σε Βλέπω. Ακόμα μία ανθολογία με 10 διαφορετικές ιστορίες τρόμου στη λίστα μας. Και ο κάθε σκηνοθέτης έχει γράψει και έχει σκηνοθετήσει από μία. Οι ιστορίες διαδραματίζονται τη νύχτα του Halloween, όπου τέρατα και δολοφόνοι εμφανίζονται και τρομοκρατούν ένα αμερικανικό προάστιο. Δεν θα πω πολλά για τις ιστορίες για να μην τις προδώσω. Νομίζω πως είναι μια πολύ προσεγμένη παραγωγή και έχει ιστορίες για όλα τα γούστα, θα έλεγα. Δηλαδή είναι και slasher, έχει και κωμικά στοιχεία. Εδώ λοιπόν έχουμε το ίδιο κοινό στοιχείο με την προηγούμενη ταινία, δηλαδή ο συνδετικός κρίκος εκτός από την ημέρα του Halloween είναι η DJ Suite που δένει αφηγηματικά τα επεισόδια. Και προσέξτε, για όσους γνωρίζετε οι παλιότεροι, την DJ την υποδίγεται η Adrienne Barbeau που είχε ξανακάνει ακριβώς τον ίδιο ρόλο στο The Fog, στο απίστευτο The Fog του John Carpenter της δεκαετίας του 80, έτσι και με την ομίχλη για όσους θυμούνται και με τους πειρατές, εξαιρετικό. Και ένα στοιχείο εδώ να πω, μια πληροφορία, μάλλον η άχρηστη πληροφορία της ημέρας, είναι πως κάπου διάβασα ότι ο δημιουργός του Silent Hill του παιχνιδιού που είχαν βγει στα PlayStation και σε αυτά, την ιδέα της ομίχλης την πήρε από το The Fog. Φοβερή πληροφορία. Όχι, αλλά οκ, δεν ενδιαφέρεται κανένας. Πάμε παρακάτω. Τώρα οι υπόλοιποι ηθοποιοί είναι πολλοί, για να τους απαριθμίσω. Κάποιοι είναι γνωστοί, κάποιοι λιγότερο. Νομίζω ότι θα σας ενθουσιάσει αν δεν την έχετε δει ήδη. Και θέλω να μου πείτε, αν την έχετε δει, ποια είναι η γνώμη σας για το Tales of Halloween
Θα ήθελα έτσι να μου τη γράψετε από κάτω στα σχόλια και πάμε στο νούμερο 3. Νούμερο 3, Halloween 2 του 1981 του Rick Rosendahl. Φυσικά και δεν θα μπορούσε να λείψει ταινία Halloween από τη δική μου λίστα. Το franchise του Halloween για μένα είναι το καλύτερο με τέτοιου τύπου serial killers, έτσι, που έχουν τον απέθαντο και αυτά. Απλά είπα να μην βάλω την αναμενόμενη πρώτη ταινία που έτσι τη βάζουν σχεδόν όλοι, νομίζω μάλλον όλοι θα έλεγα, ως την απόλυτη Halloween ταινία, που είναι η απόλυτη Halloween ταινία, αλλά έτσι ήθελα να κάνω λίγο τη διαφορά. Δεν ξέρω αν την έκανα, μπορεί και όχι. Απλά να μην ξεχάσουμε φυσικά ότι υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι κάνουν την ανομαλία και βάζουν την τρίτη, το τρίτο Halloween, έτσι, το Night of the Witch, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, με τον Dom Atkins, αλλά περιορέξερο σκολοκυθόπιτα, δεν χαλάμε τέτοια χατήρια, έτσι κι αλλιώς όλα για τον άνθρωπο είναι. Το δεύτερο κεφάλαιο λοιπόν ξεκινάει ακριβώς από εκεί που τελείωσε το πρώτο, δηλαδή η Λόρι έχει επιζήσει από τον απέθαντο δολοφόνο Michael Myers, ο οποίος είχε εξαφανιστεί, και τη Λόρι την εισάγουν στο νοσοκομείο για εξετάσεις. Όμως ο Myers δεν έχει πει την τελευταία του κουβέντα και θα ξεκληρίσει ολάκερο το προσωπικό του νοσοκομείου, από τον καντινιέρη μέχρι τον Υπουργό Υγείας. Για μένα μια φανταστική ταινία όσον αφορά το στήσιμο, την ατμόσφαιρα και το suspense. Αναμφίβολα φυσικά η πρώτη δεν το συζητάμε, είναι η καλύτερη, αλλά εδώ θεωρώ πως έχουμε μία ταινία ίσως μισός καλή πιο κάτω από την πρώτη. Μπορεί να ακουστεί έτσι λίγο βλάσφημο για το πρώτο μέρος, αλλά νομίζω ότι συνεχίζει από εκεί που τελείωσε η πρώτη για μένα. Όλο λοιπόν το σκηνικό διαδραματίζεται μέσα στο νοσοκομείο, με τον Myers να σουλατσάρει και να μην το βλέπει κανένας, έτσι κι αλλιώς έχει μια υπερφυσική ιδιότητα, και εννοείται ότι το Halloween 2 έχει πατήσει ακριβώς στην ίδια συνταγή με την πρώτη ταινία, δηλαδή βλέπουμε ίδια στοιχεία όπως ίδιους ηθοποιούς, ίδια αισθητική, υπάρχει ακόμα και ο ερωτισμός με τα γυμνά κορίτσια, αν θυμάστε, εκεί με το τζακούζι στο νοσοκομείο και με τις ερωτικές σκηνές στην πρώτη. Και φυσικά να πούμε πως σε αυτή την ταινία ο Carpenter και η Deborah Hill έχουν αναλάβει σενάριο και παραγωγή, οπότε θεωρητικά θα υπήρχε και κάποια εποπτεία πάνω στην όλη αισθητική της ταινίας, έτσι, για να μην εκφυλιστεί, όπως έγινε και στα επόμενα επεισόδια. Γενικά, παιδιά, ίσως είναι η καλύτερη ταινία της λίστας μας, αν όχι η καλύτερη, τουλάχιστον για μένα είναι η καλύτερη σε αυτή τη λίστα που θα δείτε. Και φυσικά να πω εδώ, να μην ξεχάσω να πω πως αν θέλετε να δείτε με τι τρόπο φτιάχτηκε η πρώτη ταινία Halloween και από τι κύματα πέρασε, θα αφήσω στην περιγραφή από κάτω ένα link με ένα βιντεάκι που είχα φτιάξει στο περσινό Halloween για την πρώτη ταινία, έτσι να δείτε το behind the scenes, πως φτιάχτηκε από την αρχή μέχρι το τέλος, από τη σύλληψη ας πούμε μέχρι την διανομή στους κινηματογράφους, που πήγαινε για αποτυχία και τελικά έγινε μία από τις από τα πιο εμπορικά franchise όλων των εποχών. Θα το δείτε όλα αυτά στο βίντεο που θα αφήσω από κάτω. Πάμε λοιπόν στο νούμερο 4. Νούμερο 4 λοιπόν, Haunt του 2019, των Scott Beck και Brian Woods. Μια παρέα εξεφίλων ανήμερα της γιορτής του Halloween έχουν ντυθεί με στολές ανάλογες για την περίσταση και πηγαίνουν σε ένα στοιχειωμένο σπίτι όπου θέλουν έτσι να σπάσουν λίγη πλάκα και να τροφοδοτήσουν τους φόβους τους. Όμως αυτά που γίνονται μέσα τελικά δεν είναι μόνο μια φαντασίωση ή ένα παιχνίδι, είναι κάτι πολύ χειρότερο. Εδώ λοιπόν έχουμε μια κλασική εφηβική ταινία τύπου Halloween, έστω και αν οι βασικοί ήρωες δεν είναι έφηβοι, είναι μεγαλύτερης ηλικίας, αλλά έτσι καταλαβαίνετε, φαντάζομαι, την αισθητική που έχουν όλες αυτές οι ταινίες, έτσι αυτό το παρεΐστικο δηλαδή, και το έτσι λίγο ανεύθυνο κλπ. Όμως στο Hunt η τοποθεσία παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο, δηλαδή μοιάζει έτσι το σπίτι που έχουν μπει μέσα, έτσι μου θυμίζει εμένα λίγο Luna Park θα έλεγα, και έχει ένα ενδιαφέρον γιατί οι ήρωες παγιδεύονται μέσα σε αυτό το χώρο, και αυτοί που έχουν το σπίτι στην αρχή νομίζεις ότι είναι ηθοποιοί που έχουν φτιάξει ένα σπίτι έτσι διασκέδασης τύπου escape room ας πούμε, αλλά είναι ψυχοπαθείς και δεν θέλω σε αυτό το σημείο να πω παραπάνω πράγματα για να μην προδώσω κάτι, σε περίπτωση που θέλετε να τη δείτε. Η ταινία λοιπόν, όπως προείπα, έχει ένα ενδιαφέρον, μοιάζει κάπου με το Σε Βλέπω, καθώς υπάρχουν μηχανισμοί στα δωμάτια που αρχικά φαίνονται με παιχνίδια, αλλά είναι στην ουσία παγίδες θανάτου. Γι' αυτό λέω ότι θυμίζει λίγο αυτό το escape room που λέγαμε. Οι ερμηνείες είναι καλές και το μεγάλο ενδιαφέρον έχει η βασική ηρωίδα η Harper, που την ενσαρκώνει η Katie Stevens, και ο ρόλος της έχει ενδιαφέρον γιατί, αν το δεις δηλαδή έτσι λίγο συμβολικά, το σπίτι λειτουργεί ως η αντανάκλαση της προσωπικής της ζωής, που είναι το κακοποιητικό περιβάλλον στο οποίο μεγάλωσε και συνεχίζει μέχρι και σήμερα ακριβώς την ίδια ζωή. Σχετικά με τους σκηνοθέτες, να πούμε ότι αυτό το δίδυμο, οι Beck και Woods, έχουν γράψει το σενάριο του A Quiet Place με την Emily Blunt, όπου εκείνη η ταινία φυσικά ήταν κανονικής παραγωγής, σας
χρησιμοποιήσω αυτό τον αδόκιμο όρο, κανονικής δηλαδή από άποψη budget, σε αντίθεση με το Haunt, το δικό του, το οποίο είναι μια ταινία χαμηλού προϋπολογισμού. Και στην παραγωγή βρίσκεται ο Eli Roth που είχε κάνει το Hostel πριν 15 χρόνια. Πάμε στην επόμενη. Νούμερο 5, Trick or Treat του 2007 του Michael Dougherty. Άλλη μια ταινία με μικρές ιστορίες τρόμου μέσα. Φυσικά, και γιατί όχι. Εδώ λοιπόν έχουμε 5 χαλογουινίστικες ιστορίες που ο συνδετικός τους κρίκος είναι ένα μικρό αγόριο Σαμ που έχει φορέσει στο κεφάλι του ένα σακί από πατάτες, είναι αυτό τώρα δεν ξέρω, και τιμωρεί όποιον σπάσει τις παραδόσεις του Halloween. Πάμε λοιπόν περιληπτικά στις ιστορίες χωρίς αποκαλύψεις. Νούμερο 1. Η εισαγωγική ιστορία, όπου ένα ζευγάρι γυρίζει στο σπίτι ανήμερα του Halloween και η Έμα σβήνει τα φαναράκια από τις κολοκύθες πριν τα μεσάνυχτα, όπου παραβιάζει την παράδοση και τότε εμφανίζεται ο Σαμ και της δίνει ένα μακάβριο μάθημα. Σφάλμα, μεγάλο σφάλμα κυρία Έμα, θα πρέπει να τιμωρηθείς γι' αυτό. Πάμε λοιπόν στην επόμενη. Νούμερο 2, η ιστορία λέγεται The Principal, όπου ένας διευθυντής σε σχολείο, μία ήσυχη βραδιά του Halloween, ανακαλύπτει κάτι που τον βγάζει από αυτή την ηρεμία, κουβαλάει όμως ταυτόχρονα και ένα πολύ σκοτεινό μυστικό μέσα του, το οποίο έτσι βγαίνει στην επιφάνεια. Ήδη ανατρίχιασα, έτσι, και μόνο που το λέω ας πούμε στον εαυτό μου και σε εσάς φυσικά. Πάμε λοιπόν νούμερο 3. Μία παρέα παιδιών αποφασίζει να επισκεφτεί το σημείο ενός παλιού τρομακτικού δυστυχήματος με παιδιά τη νύχτα του Halloween, όμως τα πράγματα δεν θα εξελιχθούν όπως περίμεναν και η ζωή τους βρίσκεται σε κίνδυνο. Πάνε δηλαδή έτσι και βλέπουν έτσι κάτι που δεν περιμένανε ας πούμε ότι θα βγει στην επιφάνεια. Εντάξει, όχι και άσχημα, καλά μπορεί να πει γι' αυτό. Νούμερο 4. Μία νεαρή γυναίκα, η Λόρι, πηγαίνει με τις φίλες της σε ένα απομονωμένο πάρτι μεταμφιεσμένων, αλλά η βραδιά παίρνει μια προσδόκητη τροπή όταν αποκαλύπτεται ότι τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται, γιατί υπάρχει ένα μεγάλο μυστικό που κρύβει η παρέα της και έτσι και δεν είναι αυτό που δείχνει. Εδώ υπάρχει και μια συμπαθητική ανατροπή στο τέλος. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Έτσι είναι και αυτή μεταφυσικού τύπου με ένα συγκεκριμένο. Από ένα μάλλον συγκεκριμένο υποείδος ταινιών τρόμου. Νούμερο 5. Ένας γκρινιάρης αντικοινωνικός γείτονας, ο κύριος Κρικ, μισεί το Halloween και διώχνει τα παιδιά που ζητούν trick or treat και καλά κάνει, γιατί να του φάνε όλα τα γλυκά. Όμως εκείνη τη νύχτα ο Σαμ έρχεται στο σπίτι του για να του δώσει ένα αιματηρό μάθημα και τι παθαίνει όποιος δεν τηρεί τα έθιμα και τις παραδόσεις. Και καλά του κάνει, γιατί φανταστείτε να πάτε σε έναν ελληνικό γάμο και αντί για παραδοσιακά νησιώτικα να παίξει death metal. Δηλαδή αυτό είναι απαράδεκτο, νησιώτικα και παραδοσιακά μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Τώρα, σχετικά με την ταινία στο σύνολο, είναι καλή. Από ό,τι διάβασα, έτσι, από κάτι πληροφορίες που βρήκα στο ίντερνετ, δεν βγήκε ποτέ στις αίθουσες, δηλαδή κυκλοφόρησε απευθείας σε DVD, γιατί την περίοδο που θέλουν να το βγάλουν υπήρχαν ήδη κάποια άλλα ήδη επιτυχημένα franchise, τύπου Σε βλέπω και Paranormal Activity, και φοβήθηκαν ότι θα πάει άπατη ταινία, όμως μακροπρόθεσμα έγινε τεράστια επιτυχία και έτσι ο Michael Dougherty έχει δηλώσει ότι θα υπάρξει και sequel της ταινίας, οπότε έτσι κρατηθείτε με τα παντελόνια σας πάνω μέχρι να βγει και το νούμερο 2. Και για όσους δεν γνωρίζουν, ο Michael Dougherty είχε γράψει τα σενάρια σε X-Men 2 και Batman Returns μεταξύ άλλων. Νούμερο 6, Terrifier του 2016 του Damien Leone. Τώρα, για αυτή την ταινία δεν έχω να πω πολλά που δεν ξέρετε ήδη, γιατί έχει γίνει έτσι και πολύ μεγάλη επιτυχία. Να όμως κάτι που μπορεί να μην ξέρετε, οι ταινίες μεν είναι 3 και πάμε για 4η προσεχώς, αλλά συνολικά είναι 5. Έχουν δηλαδή προηγηθεί το The Ninth Circle του 2008, που είναι ταινία μικρού μήκους 10 λεπτών, και εδώ βλέπουμε για πρώτη φορά τον Art the Clown. Η ταινία υπάρχει και στο YouTube για όσους θέλουν να τη δουν, οπότε γράψτε το Ninth Circle και θα το βρείτε. Στη συνέχεια ο Λιόνι έκανε το Terrifier του 2011, που είναι επίσης μια 20 λεπτή μικρού μήκους ταινία, όπου σε αυτή ο Art σκοτώνει μια γυναίκα έτσι που του φέρθηκε αγενός. Οκ, δεν είναι πολύ πρωτότυπο για τον Art αυτό, κλασικός δηλαδή Art. Το 2013 βγαίνει το All Hallows Eve, όπου είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε τον Art the Clown σε μεγάλο μήκους ταινία. Τώρα, αν δεν την έχετε δει, είναι έτσι τύπου σπονδυλωτή με ιστορίες που τη συνδέει ο Art the Clown.
έτσι μικρές ιστορίες ας πούμε. Και φυσικά στη συνέχεια έχουμε τις τρεις μεγάλες ταινίες, το 2016, το 2022 και το 2025. Τώρα για όσους δεν ξέρουν τον Art, είναι ένας ψυχοπαθής που ανήμερα του Halloween βγαίνει για Σεριάννη και όποιον πάρει ο χάρος, αλλά στην ουσία είναι ο ίδιος ο χάρος ο Art. Γενικά υπάρχει μια παράνοια και μια αβεβαιότητα με αυτό το χαρακτήρα, γιατί έτσι δεν σηκώνει και πολλά, είναι ευέξαπτος και σκοτώνει όποιον δεν του συμπεριφέρεται σωστά. Δηλαδή, μου μίλησες άσχημα, σε έσφαξα. Με κοίταξες περίεργα, σε έσφαξα. Δηλαδή, κάτι σαν τον Έλληνα οδηγό που, αν του κάνεις παρατήρηση στον δρόμο, κατεβαίνει και σε πλακώνει. Έτσι, φανταστείτε κάτι τέτοιο δηλαδή, αλλά έτσι με περισσότερο σαδισμό. Προσωπική μου άποψη είναι ότι η σκηνοθεσία και στις τρεις ταινίες ήταν πάρα πολύ καλή. Δηλαδή, οι ταινίες έχουν κάτι νοσηρό στην ατμόσφαιρα, άσχετα δηλαδή με τις gore σκηνές που εγώ δεν εξετάζω αυτό. Το υπόλοιπο πλαίσιο έχει δηλαδή μια παρανοϊκή αισθητική, αλλά το σενάριο είναι μονίμως ανύπαρκτο και κάπου προσωπικά με κούρασαν αυτές τις ταινίες, με εξαίρεση τη δεύτερη που τη θεωρώ την καλύτερη από όλες. Μάλιστα, διαβάζω και σε σχόλια στα social και βλέπω πολύ αγάπη από τον κόσμο για τον Art the Clown, δηλαδή έτσι σαν να τον γουστάρουν κιόλας, έτσι να τον πάρουν και μια αγκαλίτσα, γούτσου, ωραίοι. Λοιπόν, για όλους εσάς, δείτε αυτό. Δείτε αυτό που έχω ανεβάσει τώρα, που δείχνω τώρα, δείτε το. Ένοχη απόλαυση, Η επιστήμη, κύριοι, αποφάνθηκε. Τελευταίες πληροφορίες λοιπόν αναφέρουν πως γύρω στο Halloween του 2026 θα βγει η τέταρτη ταινία, ενώ ο Λιόνι δήλωσε πως θα δούμε από πού προέρχεται ο Art, πράγμα το οποίο δεν το βρίσκω πολύ ωφέλιμο για τη μυθολογία και τη διάσταση που μπορεί να έχει πάρει ένας τέτοιου τύπου ήρωας. Δηλαδή, φανταστείτε, ο Μάικλ Μάγερς είναι ένας απέθαντος, αλλά γιατί είναι απέθαντος, ας πούμε, και αλόβητος? Μας απασχολεί? Όχι, δεν μας απασχολεί. Δηλαδή, αν ξέραμε τι έχει προηγηθεί, προσωπικά εμένα θα μου χαλούσε όλη τη μαγεία. Δηλαδή, δεν θέλω εξηγήσεις και τέτοια. Είναι έτσι και τελείωσε. Δηλαδή, εγώ θεωρώ πως δεν πεθαίνει γιατί απλά αρνείται να πεθάνει και τέλος. Ελπίζω δηλαδή να μην μας καταστρέψει ο Λεόνε το μύθο του Art the Clown, γιατί ομολογώ πως και εμένα μου αρέσει, παιδιά, ο ίδιος, άσχετα με το τι λέει η επιστήμη. Και πάμε στην επόμενη ταινία. Νούμερο 7. Trick or Treat του 1986 του Charles Martin Smith. Και άλλο Trick or Treat στη λίστα μας, βεβαίως, γιατί δεν είναι κάποιος πρωτότυπος τίτλος για αυτή την γιορτή. Αυτή τη φορά όμως πάμε στη μακρινή δεκαετία του 80 και εδώ δεν μιλάμε για καθαρό emo thriller τρόμου, αλλά για μαύρη κωμωδία γεμάτη rock, σατανισμό και υπερφυσικό τρόμο. Ο Eddie Weinbauer είναι ένας έφηβος φανατικός της heavy metal και μεγάλος θαυμαστής του διάσημου rockstar Sammy Curr. Ο Sammy όμως πεθαίνει ξαφνικά σε πυρκαγιά σε ξενοδοχείο, λίγο πριν από έτσι μια συναυλία που είχε προγραμματίσει να κάνει στο σχολείο του Eddie, και έτσι συντετριμμένος ο Eddie παίρνει από έναν ραδιοφωνικό παραγωγό ένα μοναδικό demo βινιλίου του Sammy Curr, που είναι ένα άλμπουμ που δεν έχει κυκλοφορήσει ποτέ. Όταν το βάζει να παίξει ανάποδα στο pick-up, προσέξτε, ανάποδα, ανακαλύπτει ότι ο δίσκος του περιέχει σατανιστικά μηνύματα. Σταδιακά λοιπόν ο Σάμι επιστρέφει στη ζωή, χρησιμοποιώντας τον Έντι για να πάρει εκδίκηση από όσους τον έχουν αδικήσει. Αυτή η ταινία λοιπόν περιέχει ακριβώς ό,τι φαντάζεστε ακούγοντας την πλοκή, δηλαδή ροκ συναυλίες, δερμάτινα, ρούχα, αισθητική 80's και πολύ σκοτάδι στη φωτογραφία της ταινίας. Στην ουσία δηλαδή είναι μια ταινία που κάνει έτσι ένα κοινωνικό σχόλιο πάνω στον πανικό που επικρατούσε γύρω από τη ροκ μουσική και το μύθο με τα ανάποδα σατανιστικά μηνύματα. Ξέρετε τώρα όλα αυτά. Τα έχει έτσι αναφέρει πολύ και ο Πανούσης, ας πούμε, έτσι, στις παραστάσεις που έκανε. Μάλιστα είχε πει ότι και στο δικό του δίσκο είχαν μπει σατανιστικά μηνύματα. Τώρα, το Trick or Treat είναι μια διασκεδαστική κωμική ταινία τρόμου υπό την υπόκρουση της ροκ μουσικής. Οπότε θεωρώ πως όσοι βλέπετε ακόμα ταινίες παλιές σαν και εμένα θα τη διασκεδάσετε. Η πλάκα η μεγάλη είναι πως παίζει και ο Ozzy Osbourne, που υποδίεται έναν παπά που καταδικάζει τη heavy metal ως σατανιστική μουσική. Ο σκηνοθέτης, ο Charles Smith, είχε κάνει και το Starman με τον Jeff Bridges, για όσους το θυμούνται, έτσι την παλιά εκείνη ταινία. Και πάμε στην επόμενη ταινία Halloween. Νούμερο 8, Haunted Wind του 1991 του Doug Robertson. Ακόμη μία ταινία περασμένων δεκαετιών στη λίστα μας, και γιατί όχι. Προσωπικά λατρεύω τα 80's και 90's όσον αφορά τις ταινίες. Εδώ λοιπόν έχουμε μία ταινία slasher όπου το 1970 ένα μικρό αγόρι ονόματι Eddie Barber βοηθά τη μητέρα του να στήσει ένα haunted house για το Halloween. Κατά λάθος όμως σκοτώνει ένα κοριτσάκι μικρό.
που συμμετέχει στο παιχνίδι τρόμου. Η μητέρα του κρύβει το έγκλημα και απομονώνει τον Έντι στο σπίτι για χρόνια. 20 χρόνια αργότερα, φοιτητές ενός κοντινού πανεπιστημίου οργανώνουν ένα φιλανθρωπικό haunted house για το Halloween στο παλιό σπίτι των Barber, χωρίς να γνωρίζουν ότι ο Έντι έχει επιστρέψει και το σπίτι του τρόμου σύντομα μετατρέπεται σε πραγματικό πεδίο σφαγής. Όνειρο επιλογή. Δηλαδή πραγματικά θα το έβλεπα από το άκουσμα ακόμα και μόνο ακόμα κι αν ήταν μάπα. Η αλήθεια είναι πως το Haunted Wing δεν διεκδικεί δάφνες ποιότητας. Έχει δηλαδή βιντεΐστικη αισθητική και οι ερμηνείες είναι κάπως αστείες, αλλά ταυτόχρονα θεωρείται και μια κωμωδία τρόμου, οπότε έτσι αν το πάρεις δηλαδή από αυτή τη μεριά ότι ξέρεις έχει αυτό το στυλ, λες και να δεν βαριέσαι. Για να το δεις έτσι πιο ευχάριστα. Είναι παραδοσιακή slasher ταινία των 80's και θυμίζει λίγο το Παρασκευή και 13 με κάποια στοιχεία κατασκήνωσης μέσα, όπου έχουν αυτό το κλασικό που μαζεύονται γύρω από τη φωτιά και λένε έτσι ιστορίες τρόμου. Αυτή η ταινία λοιπόν, παρότι δεν σχετίζεται με το Halloween, την προτείνω κυρίως σε θεατές που τους αρέσει να βλέπουν slasher των 80's και 90's. Αλήθεια, πόσοι από εσάς γουστάρετε να βλέπετε ακόμα τέτοιες ταινίες? Νούμερο 9, Night of the Demons 2 του 1994 του Brian Trenchant Smith. Έχουν περάσει μερικά χρόνια από τη σφαγή στο σπίτι Hall, εκεί όπου η Angela Franklin είχε γίνει δαιμονισμένη στο πρώτο φιλμ. Μια ομάδα εφήβων από καθολικό οικοτροφείο αποφασίζουν για πλάκα και εξάσκηση στο θάρρος να πάνε στην εγκαταλειμμένη έπαυλη Hull House το βράδυ του Halloween. Ανάμεσά τους βρίσκεται και η Μελίσσα, η μικρότερη αδερφή της Άντζελα. Όμως το παιχνίδι εξελίσσεται σε εφιάλτη, καθώς το πνεύμα της Άντζελα ξυπνά και επιστρέφει από την κόλαση, αποφασισμένο να ξαναγεμίσει το σπίτι με αίμα και δαίμονες. Συνέχεια της πρώτης ταινίας του 1989, που μάλλον το sequel είναι καλύτερο από την πρωτότυπη ταινία, και εδώ πέφτει και η ιδέα να κάνουμε ένα βίντεο που τα sequel είναι καλύτερα από τα πρώτα. Πράγμα δύσκολο βέβαια, αλλά εντάξει, όχι ακατόρθωτο, γιατί υπάρχουν πράγματι κάποιες ταινίες και έτσι θέλω να το βάλω έτσι στο πρόγραμμα. Έχει πολύ πλάκα, γιατί υπάρχουν κάποια αντιφατικά στοιχεία μέσα, όπως το ότι οι πρωταγωνιστές είναι μαθητές καθολικό σχολείο και αυτό έρχεται σε αντίθεση με τις αμαρτωλές επιθυμίες τους, όπως για παράδειγμα να φέρουν πίσω το διαβολικό πνεύμα της Άντζελα. Αν και αυτό που συμβαίνει τελικά είναι μία πάλι μεταξύ του Άγιου και των δαιμόνων. Πιστεύω θα σας αρέσει πάντως, γιατί έχει έτσι ωραία ατμόσφαιρα τρόμου, B-movie και κωμωδίας, κάνει ένα τέτοιο πάντρεμα. Ο σκηνοθέτης, ο Trenchant Smith, αργότερα έκανε και τα Leprechaun 3 και 4 για όσους θυμούνται το franchise που ξεκίνησε από το 1992 με πρωταγωνίστρια τη Jennifer Aniston. Και τελευταία ταινία και όχι καταϊδρωμένη είναι στο νούμερο 10, το Late Night with the Devil του 2023 των Cameron και Colin Cairns. Τώρα, είναι μια ταινία που όταν βγήκε έγινε κακός χαμός, κυρίως θετικός, δηλαδή απέκτησε φανατικό κοινό, σε άλλους βέβαια δεν άρεσε καθόλου ή μπορεί έτσι να μην ενθουσιάστηκαν. Εγώ την άποψή μου την έχω πει σε ένα podcast που έκανα όταν βγήκε η ταινία και θα αφήσω το link στην περιγραφή αν θέλετε να το ακούσετε. Πριν προχωρήσω όμως να πω πως η ταινία γυρίζει γύρω από έναν παρουσιαστή talk show τύπου έτσι μικρούτσικο, ο οποίος από την κορυφή που ήταν κάποτε τώρα δεν τον βλέπει κανείς και αποφασίζει να βγάλει στην τηλεόραση μία δαιμονισμένη κοπέλα για να ξανανεύει έτσι στην ιεραρχία της δημοσιότητας. Η ταινία είναι τύπου found footage, δηλαδή ένα υλικό το οποίο το βρήκε κάποιος αμοντάριστο και έτσι μονταρίστηκε για να το δούμε εμείς. Δηλαδή έχουμε την αισθητική ότι παρακολουθούμε έτσι κάτι αληθινό, έτσι τύπου Blair Witch Project, αλλά όχι με αυτή την αισθητική, αλλά με αυτή την ιδέα. Έχει πάρα πολύ δυνατές ερμηνείες, δηλαδή ο David Dastmalchian είναι ένας εκπληκτικός ηθοποιός και εδώ φαίνεται ξεκάθαρα. Συν ότι η ταινία έχει πάρα πολύ ενδιαφέροντες χαρακτήρες, εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ, δηλαδή ειδικά εκεί ο τύπος που είναι νομίζω ένα medium που όλη την ώρα έτσι φέρνει αντιρρήσεις και τέτοια. Το δαιμονισμένο κοριτσάκι θεωρώ πως μας προκαλεί ωραίο τρόμο, γιατί δεν είναι όπως τον εξορκιστή, δηλαδή μονίμως με τον δαίμονα να την ελέγχει. Ο δαίμονας υπάρχει μέσα της, αλλά δεν εμφανίζεται όλη την ώρα. Δηλαδή εκεί που είναι φυσιολογική, εκεί πετάγεται και ο δαίμονας έτσι σαν να μην πω τι, και ξαφνικά το κορίτσι δαιμονίζεται. Πάρα πολύ καλή ιδέα για τρόμο, μ' άρεσε δηλαδή εξαιρετική. Έχει λοιπόν την αισθητική
των 70s, δηλαδή μιας και διαδραματίζεται εκείνη τη δεκαετία, και η ταινία κάνει ένα σχόλιο πάνω στον πανικό του σατανισμού εκείνης της δεκαετίας, έτσι που υπήρχε πολύ έντονο αυτό σε αντίθεση ας πούμε με το σήμερα, και φυσικά κάνει ένα σχόλιο πάνω στην τηλεόραση. Είναι ας πούμε ο δαίμονας το κακό, το οποίο μπαίνει μέσα στα σπίτια μας μέσω της τηλεόρασης. Από εκεί και πέρα το φινάλε ήταν απογοητευτικό για μένα, έτσι δηλαδή με απογοήτευσε αρκετά, και κρίμα γιατί έβλεπα μέχρι εκείνη τη στιγμή μια πολύ καθηλωτική ταινία, και πραγματικά όσοι δεν την έχετε δει, βάλτε την όπως και δίποτε. Θεωρώ πως το Late Night with the Devil είναι μια από τις καλύτερες ταινίες τρόμου, τουλάχιστον της τελευταίας πενταετίας. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτό ήταν. Ελπίζω να σας άρεσαν οι προτάσεις μου. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια από κάτω ποιες ταινίες έχετε δει ήδη από τη λίστα μας, αν σας άρεσαν φυσικά, και ποιες πρόκειται να δείτε μετά από τις δικές μου συστάσεις. Είμαι ο Σαλβαδόρ, μην ξεχάσετε να κάνετε έγγραφη στο κανάλι μου, like και share το βίντεο, και μέχρι την επόμενη Cinefil Τρίτη που θα έρθει νέο βίντεο, να είστε όλοι καλά και καλό Halloween.